Στάρις Λαβρέντιος, ένας Ρώσος, στα όσους λέει ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος θα γίνει. Πότε θα γίνει δεν μας λέει. Μας λέει όμως ότι αυτός δεν θα είναι για μετάνοια, θα είναι για παντελή καταστροφή της ανθρωπότητας. Άμα γίνει παγκόσμια πυρηνική σύραξη, ο τέταρτος παγκόσμιος πόλεμος θα γίνει με τις πέτρες, τα ρόπαλα και τις πετώνες. Γιατί θα υποστεί τέτοια φθορά ανθρωπότητας. Από τον τρίτο παγκόσμιο πόλεμο θα γυρίσει στη λιθίνη εποχή. Κάποτε ο άνθρωπος είχε για εργαλείο την πέτρα και όχι το σίδερο. Δεν θα σωθούμε χωρίς μετάνοια. Και στο δομήτε, πριν ο Θεός κάνει τον παγκόσμιο κατακλυσμό, έπνιξε σύμπαν το ανθρώπινο γένος, εκτός από τον Νόε. Είπε, ου μη καταμείνει το πνεύμα μου επί τους αιούς των ανθρώπων, δια του είναι αυτούς σάρκας. Αν τότε οι νοήτες ήταν σάρκες, εμείς είμαστε πολύ χειρότερα από αυτούς. Οι Σοδομίτες και οι Γομορρίτες που τους έκαψε ο Θεός είναι όχι μόνο αθωότερα, συγκρίτως αθωότερα από εμάς. Γιατί κάνατε αμαρτία, δεν ψηφίσαν νόμο, δεν κάναν παρεκκλάσεις. Δεν θα σωθούμε χωρίς μετάνοια.